η κοκαίνη, λένε ότι η κοκακόλα έχει κοκαίνη, υπήρχε κάποια διάβρωση, υπήρχε κάποια αλήθεια ότι κάποια δόση κοκαίνης ήταν η κοκακόλα, γι' αυτό και διεγείρει την νεολαία να πίνει κοκακόλα και θέλει και πάλι κοκακόλα, και με αυτό έχει πετύχει η κοκακόλα, χωρίς να είναι βλαβερή βεβαίως, αλλά όταν πίνεις όπως έπινα εγώ παλιά, περίπου 20 με 25 κοκακόλες ημερησίως, εμένα που με βλέπετε, να το ναρκωτικό που λέγαμε πριν, έτσι παρασυρώμουν εγώ και είπα stop, κάποια ώρα θα το πληρώσω με την υγεία μου αυτή την κοκακόλα. 20 με 25 κοκακόλες ημερησίως, η μία μετά την άλλη. Δεν αστείευομαι, λέω αλήθεια. Εγώ έγινα κοκακολαμανής, όπως τους λένε, όχι κοκακολαμανής, και βεβαίως top. Να πληρώσω εγώ την υγεία για να πληρώνω μια εταιρεία. Με αυτό ήταν το μυστικό της κοκακόλας. Κάποια δόση κοκαίνης, κάποια δόση από την κόκα λέγεται. Δεν είναι κοκαίνη, κόκα λέγεται. Κόκα είναι προϊόν που βγαίνει και η κοκαίνη. Κόκα. Γι' αυτό λέγεται και κόκα. Κόλλα. Κολλάει δηλαδή η κόκα. Κολλάει η κόλλα.